Είπαμε να παρουσιάσουμε το Extreme, αλλά τα παιδιά που έχουν πάει. Δεν ξέρω. Θα το κάνω μόνος μου δηλαδή αυτό τώρα. Πιθανόν, ναι. Όχι ρε φίλε. Να είμαστε κι εμείς. Ο καλός τους. Κάποιος μας φώναξε. Κάτι ακούσαμε εδώ πέρα για παρουσιάσεις. Βεβαίως. Τι βλέπω εδώ πέρα, τι εργαλεία, βλέπω XP, Εδώ σας έφερα το βαρύ πυροβολικό. Extreme Hunter, βλέπω εδώ, Deus 2, Χαμούλης. τι γίνεται. Βεβαίως. Εδώ είναι η εξέλιξη στους ανιχνευτές μετάλλων. Είναι ένα μηχάνημα για μεγάλο βάθος. Είναι ένα μηχάνημα το οποίο είναι μια προσθήκη στην ήδη γκάμα αξεσουάρ τα οποία είχαμε από το Deus 2. Ναι. Και όπως γνωρίζετε, αλλά πολλοί κόσμος μπορεί να είναι για πρώτη φορά μαζί μας και να μην γνωρίζει. Ο ανιχνευτής, ο Deus 2 είναι αυτό, είναι ένα τηλεχειριστήριο, το οποίο μπορεί να συνδεθεί ασύρματα με δίσκους διαφορετικών μεγεθών, 3 διαφορετικά ασύρματα ακουστικά, έτσι. Pinpointer, NATO, Mi 6 ασύρματα. Μπορώ να κάνουν έρευνα και απομακρυσμένα, να έχω το τηλεχειριστήριο μαζί μου, ο δίσκος να πάει σε ένα πηγάδι 15-20 μέτρα κάτω. Αλλά αυτό το οποίο ζητούσε η αγορά ήταν το Extreme, το εξαιρετικό. Εξαιρετικό. Και Οπότε, το Extreme εδώ, φίλοι μου, είναι μαζί μας. Είναι γεγονός. οπότε πλέον συνδέεται και με τον Extreme Hunter. Συνδέεται και με το Extreme Hunter. Μπορεί να έχεις εσύ το Deus 2 όπως έχεις, Ναι. αγοράζεις ένα Extreme. Χωρίς το μπορείς χειριστήριο. Το τηλεχειριστήριό σου βεβαίως μπορείς και να κάνεις έρευνα, να το κρατάς και στο χέρι μπορείς. Δεν θα το ήθελα αυτό, να δώσουμε κάποια tips. Όταν δουλεύουμε με το Extreme, επειδή έχει πολύ ισχυρό ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, δεν κάνει να αιωρείται κάτι. Ναι. Οπότε ούτε μεταλλικά αντικείμενα στα χέρια μας, πάνω στις τσέπες μας, κινητά, τα... Τίποτα, φίλε Γιώργο, τίποτα. Ακόμα και το ρολόι μπορεί να επηρεάσει, ας πούμε, κάποιον. Δεν κάνει να έχουμε τίποτα. Για τα παπούτσια, ακόμα τα δουλεύουμε με το Extreme. Είναι ένας πολύ ισχυρός ανιχνευτής, από τους ισχυρότερους δηλαδή, και δεν κάνει να έχουμε μεταλλικά αντικείμενα τα οποία κινούνται. Αυτό το εργαλείο δεν είναι για τον χομπίστα της ανίχνευσης μετάλλων. Ήρθε να ταράξει τα στάσιμα νερά στους ανιχνευτές μεγάλου βάθους για άτομα τα οποία ψάχνουν αποκρύψεις. Δεν θα πιάσουμε ένα νόμισμα εδώ. Ένα δαχτυλίδι δεν το βλέπουμε. Οπότε πάμε σε κάτι μεγαλύτερο και βαθύ. Πάμε μόνο σε μεγάλα αντικείμενα. Μάλιστα. Είναι της μορφής 2 box, δηλαδή εδώ είναι ο πομπός, εδώ είναι ο δέκτης. Τι βλέπετε εδώ, ένα μεγάλο δίσκο βλέπετε. Αυτό θα μπορούσε να ήταν δίσκος με διάμετρο 1 και 20. Να το δείξουμε εδώ. Εδώ υπάρχει ο πομπός Ναι. και εδώ υπάρχει ο δέκτης. Αυτά είναι τα δύο ποινία, έτσι. Η XP τι έκανε, τα πήρε, τα μεγάλωσε και τα βάλε σε απόσταση 1 και 20. Είναι σαν να έχουμε ένα δίσκο διαμέτρο 1 και 20. Αυτό σημαίνει ότι έχω μεγάλη κάλυψη εδάφους και μεγάλο βάθος και δεν πιάνω μικρά αντικείμενα. Να μιλήσουμε λίγο για την προϊστορία. Υπάρχουν ανιχνευτές του box από το 1950 ακόμα. Μιλάμε για τα Fisher Gemini. 1950-55, από τότε δηλαδή αυτό έγινε εμπορικό προϊόν. Αλλά η XP εδώ ήρθε με κάποιες τεχνολογίες οι οποίες είναι το ground tracking, μπορεί να διαβάσει αριθμό εδάφους δηλαδή ο ανιχνευτής, και το multi-frequency, fast multi-frequency. Τα προβλήματα τα οποία είχαμε ήταν πως ανιχνευτές που δεν διαβάζαν το έδαφος είχαν ψεύτικα σήματα, θα έπρεπε να μηδενίζουμε εδώ συνέχεια. Τα προβλήματα τα οποία είχαμε με ανιχνευτές μεγάλου βάθους οι οποίοι είναι παλμικοί, είχε του box παλμικοί που δουλεύουν με τελάρο, ήταν πως αν το ποινίο πλησιάζει κάτω στο έδαφος, χτυπάει μόνο του. Ανοίγω. Με την τεχνολογία Fast Multi-Frequency κατάφερε η XP όταν κατά λάθος το πλησιάσεις κάτω στην επιφάνεια του εδάφους να μην έχεις ένα διαρκή θόρυβο. Και αυτό σημαίνει ότι μπορώ να ψάξω στην ελληνική φύση η οποία είναι δύσπατη, δεν είναι χωράφια. Δεν είναι ας πούμε ένα Gemini που θα δουλέψει ξέρω εγώ, σε ένα χωράφι στο Τέξας ή σε ένα χωράφι στην Αγγλία που το κρατάω πάντοτε αλφαδιασμένο. Σωστά, ναι. Τι άλλα πλεονεκτήματα εδώ έχουμε. Μέχρι πρότινος, ο κόσμος ο οποίος ήθελε να ανιχνευτεί μεγάλου βάθους πήγαινε σε ανιχνευτές με τελάρο. Θα πρέπει να ήμασταν δύο. Ακριβώς. Δηλαδή, παράδειγμα, εσύ να κρατάς το τελάρο, ο Γιώργος εδώ να έχει την μονάδα. Ναι, χειριστήριο. Αυτό είναι καμιά Δεν φορά. βολεύει και πολύ, θα έλεγα αυτό. Ο συντονισμός δεν είναι εύκολος. Έτσι ακριβώς. Μπορώ να το δουλέψω μόνος μου και επειδή έχει αυτό το σχήμα, να το κάνουμε λίγο παραστατικά. Αυτό εδώ βέβαια ρυθμίζεται. Μπορώ να το φέρω πίσω, έτσι. Μπορώ να το φέρω εδώ πίσω. Το κρατάω εδώ με το χέρι. Και Αυτό μπορώ... είναι το σωστό. Εδώ είναι το είναι σωστό. η θέση τη σωστή κανονικά. Μπορώ να μπω μέσα σε κλαδιά, σε θάμνους, σε πέτρες. Δεν έχει δηλαδή ένα τεράστιο τελάρο 1x1, 1,5x1,5. Είναι πιο εύκολο να το μανουβράρεις. Ναι.
και με γνώμονα πάλι χώρες όπως η Ελλάδα όπου η φύση είναι δύσκολη. Έχουμε δέντρα, έχουμε πέτρες, έχουμε κλαδιά, έχουμε όλα αυτά. Φουρνάρια τέτοια, ναι, είναι γενικά η φύση Βεβαίως. περίεργη. Από βάθη εδώ, τι μπορούμε να καταφέρουμε. Έχουμε πάει στα δοκιμαστήρια σε διάφορα στην Ελλάδα, έχουμε πάει στην Κόρινθο και στην Κατερίνη και έχουμε μετρήσει κυβότιο πυρομαχικών, το οποίο είναι το στάνταρ το 30x20 μέχρι 2,5 μέτρα. Αρκετά ικανοποιητικό θα έλεγα έτσι. Ναι, ναι. Για κάτι μεγαλύτερο κάνιστρο το χτύπησε 3 μέτρα θαμμένο και με 40 πόντους αέρα. Δεν πιάνει όμως μικρά πράγματα. Έτσι. Απίστευτο. Από την οθόνη του εδώ μπορούμε να έχουμε κάποιες ενδείξεις, το μέγεθος, το πλάτος του αντικειμένου, ας το πούμε, είναι ο οριζόντιος άξονας και το βάθος του είναι ο κάθετος. Οπότε αν έχω ένα στόχο ο οποίος φουλάρει, είναι επιφανειακός. Αν είναι κάτω, χαμηλά είναι βαθύς. Μεγάλο, μικρό, επιφανειακό, βαθύ. Έχουμε μενού στα ελληνικά, έχουμε 5 χρόνια εγγύηση. Μπορεί να δουλέψει και στη βροχή. Συνδέεται με όλα τα ασύρματα αξεσουάρ του Deus 2. Έχουμε 3 ασύρματα ακουστικά εδώ. Το τηλεχειριστήριο εννοείται μπορεί να πάρει pinpointer. Αυτό το καταλαβαίνουμε όλοι. Ξεχάστε τα καλώδια δηλαδή. Και νομίζω είναι καλό να φοράμε ακουστικά, γιατί ακούμε και τον παραμικρό ψήθυρο δηλαδή που θα βγάλει το μηχάνημα. Σωστά. Έρχεται κατευθείαν δηλαδή στο αυτί. Και δεν έχεις καλώδιο να πεις ότι συνδέεται και σε ενοχλεί στην έρευνα ότι θα πάει σε κάποιο κλαδί, θα πρέπει να το κάνεις. Είναι όλα ασύρματα. Ναι. Εξυπηρετεί το ότι δεν χτυπάει μικρά αντικείμενα, γιατί αυτός ο κυνηγός ο οποίος θα ζητήσει να βρει απόκρυψη δεν με ενδιαφέρει, είναι χάσιμο χρόνο τώρα. Ένα νόμισμα, ένα σκάλικας, όλα αυτά. Ένα μικρό αντικείμενο που αρχίζει και το ευαισθητοποιεί, το αντιλαμβάνεσαι και από το γράφημα, και να πω ένα tip ότι κάνει ένα διπλό ήχο. Δηλαδή, αν περάσω και ακούσω ένα ελαφρύ χτύπημα από την μπροστινή κεραία, κόψει και χτυπήσει μετά η πίσω, μετά από 2 βήματα, αυτό σημαίνει αυτός ο διπλός ήχος είναι κάτι μικρό. Είναι αδύνατος ο ήχος, δεν είναι βαθύ. Είναι διπλό, άρα είναι επιφανειακό. Όχι διακεκομένος ήχος. Χτύπησε η μπροστινή, χτυπάει και η πίσω. Είναι σωστά. Αδύνατος ήχος. Ναι. Έτσι. Αν έχω ένα αδύνατο ήχο ο οποίος είναι μόνος του, είναι κάτι βαθύ. Αν έχω ένα διπλό χτυπηματάκι, είναι κάτι οριακά που το πιάνει μικρό, όχι σαν ένα νόμισμα βέβαια, Ναι, ναι, ναι. που το διαγείρει και πιάνει, ας πούμε, ένα μικρό στόχο. Αυτά είναι κάποια tips εδώ. Έχουμε και βιντεάκι στο YouTube. Τι θέλετε να με ρωτήσετε εσείς, να μιλήσουμε. Εγώ από ό,τι βλέπω, ας πούμε έτσι με μια γρήγορη ματιά, βλέπω ότι έρχεται ας πούμε με το κουτί του, έτσι, το οποίο κουτί είναι ποιοτικό όπως και ο ανιχνευτής. Άμα δείτε δηλαδή τη λαβή του, φαίνεται ότι έχετε ένα ποιοτικό μηχάνημα στα χέρια σας. Εγώ αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω, π.χ. ας πούμε βρίσκουμε το στόχο σε βάθος 2 μέτρα. Κάνει επικέντρωση, να δούμε ακριβώς που είναι. Κοίταξε, Γιατί στους ανιχνευτές, συγγνώμη που σε διακόπτω, στους ανιχνευτές τους κλασικούς, μπορεί να μην έχει βάθος, αλλά έχει το pinpoint που σε επικεντρώνει ακριβώς στο στόχο. Ναι. Σε αυτή την περίπτωση, ένας έμπειρος χειριστής θα έχει βέβαια ένα τεράστιο σήμα. Μπορεί να έχει ένα σήμα που θα χτυπάει επί 1,5 μέτρο, επί 2 μέτρα. Μπορούμε να αρχίσουμε να μηδενίζουμε πλησιάζοντας στο στόχο, αλλά με τη λογική που έχεις έναν δίσκο, όπως το δίσκο εδώ του Expedeus, και όταν χτυπήσει βάζεις το pinpointer. Ωραία. Αυτή εδώ η πλατφόρμα είναι ένα, ας το πούμε, ασύρματο οικοσύστημα. Έτσι. Ναι. Θα χτυπήσει το Extreme, μπαίνω στο μενού με ένα κλικ, πάω στη ζεύξη, από Extreme έρχομαι σε δίσκο Deus 2 και βάζω το δίσκο να εκτελεί χρή pinpointer Να επικεντρώσει ακριβώς που είναι ο στόχος. για το Extreme. Βέβαια, ο στόχος μπορεί να είναι πολύ βαθιά. Εκεί ο κόσμος θα εκμεταλλευτεί το πρόγραμμά μου το 16. Το πρόγραμμα 16 ονομάζεται Μεγάλα. Όσοι έχουν πάρει Deus 2 στην Ελλάδα έχουν το 15 που είναι ο παλμογράφος, έχουν και το 16. Οπότε θα βάλουν το 16 για να αναζητήσουν να επικεντρώσουν το στόχο που πιάνει το Extreme. Πιθανότατα το 16 να φτάσει να το χτυπήσει, αν όχι πρέπει να δουλέψει ο δίσκος του Deus 2 μέσα στο σκάμα. Οκ. Ωραία. Είναι multi-frequency πρόγραμμα το 16, οπότε δεν παίρνει ήχο από το σκάμα όπως παλιά οι ανιχνευτές μονής συχνότητας. Ναι. Για διαχωρισμό του μεταλλεύματος το οποίο θα βρούμε, Ναι. χρησιμοποιούμε τον Extreme Hunter ή χρησιμοποιούμε το ποινίο? Καλή ερώτηση. Στην παρούσα έκδοση λογισμικού υπάρχει διαχωρισμός μέσα στο μενού. Είναι off και ανεβαίνει ως το 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Τι εξυπηρετεί αυτό, ότι όταν θα βάλω το διαχωρισμό, δουλεύει με ένα πολύ συγκεκριμένο τρόπο διαχωρισμός, θα σταυρώσω το στόχο μου από όλες τις κατευθύνσεις, χτυπάει από όλες τις κατευθύνσεις, όπως όταν κουνάω το δίσκο δεξιά-αριστερά πάνω-κάτω. Και εδώ είναι λογική. Όταν χτυπάει, δεν θα μείνεις ακούνητος, τραβέρσα, χτυπάει, σταματάει, στρίβεις, έρχεσαι και το μετράς από την ανάποδη μεριά, μηδενίζεις, έρχεσαι και σταυρωτά. Το σταυρώνεις. Ναι. Και το ζεκάρεις. Όπως κάνεις και με το δίσκο αριστερά-δεξιά πάνω-κάτω. Με τον ανιχνευτή. Οπότε βρήκες ότι είναι αληθινός ο στόχος γιατί έχει ανταπόκριση και από τις 4 κατευθύνσεις. Μετά μπαίνεις στο μενού, βάζεις το διαχωρισμό, πηγαίνεις στο κέντρο. Αυτά είναι τα tips. Ναι. Πρέπει να πας στο κέντρο του στόχου. Tips by Κυρίτσης. Tips by Κυρίτσης. Πας στο κέντρο του στόχου και δουλεύεις την μπροστινή κεραία. Πέρα εδώ θες σαν να ήταν δίσκος, δηλαδή θα κάνεις κούνια. Ναι. Εάν ο ήχος είναι μπάσος, σημαίνει σίδερο. Αλλά επειδή υπάρχουν αντικείμενα τα οποία είναι σιδερένια και είναι αξίας, μπορεί να είναι ένα κυβότιο που έχει μέσα χρυσό, δεν μπορεί κανένας ανιχνευτής μετάλλων να σου διαβάσει το περιεχόμενο. Οπότε η XP, για να μην κοροϊδέψει και να βοηθήσει όντως, αυτός ο διαχωρισμός υφίσταται, είναι αξιόπιστος μέχρι τους 50 πόντους. Δηλαδή, αν έχω ένα πέταλο επιφανειακά, αν έχω μια σαβούρα, ένα ντενεκέ, στους 20, 30, 40 πόντους θα μου το διαβάσει σαν σίδερο. Αν έχω σιδερένιο αντικείμενο, το οποίο είναι ογκώδες, έτσι, δεν πιάνει ένα καρφί, είναι κάτι ογκώδες στο 1 μέτρο και στο 1,5, θα μου το πει με τον ήχο του ευγενούς. Γιατί ο διαχωρισμός εδώ εξυπηρετεί σίδερο και επιφανειακό. Αν το σίδερο είναι βαθύ, έχει ενδιαφέρον. Δεν θα με διώξει από το στόχο, δηλαδή. Θα μου πει κάτσε να το ελέγξεις. Το λογιστικό αυτό εξυπηρετεί για ένα απέταλο. Εξυπηρετεί για ένα επιφανειακό τσίγκο. Έτσι. Ό,τι είναι βαθύ έχει ενδιαφέρον και αποκρύψει πιο πολλές είναι μέσα σε κυβότιο. Ποιος ξέρει τι εξελίξεις θα έχουμε. Αυτό είναι κάτι το οποίο πλάθεται, το λογισμικό αλλάζει, είναι δωρεάν, έχει 5 χρόνια εγγύηση, όπως όλα τα προϊόντα της XP και έχει τις καινοτομίες και αυτή τη στιγμή είναι παγκοσμίως ο ανιχνευτής μεγάλου βάθους, ο οποίος τραβάει τα βλέμματα. Δικαίως θα έλεγα. Δικαίως, γιατί φίλε Νίκο, αυτά τα μηχανήματα τα βαθιά δεν είχαν εξελίξεις. Είχαν μείνει στάσιμα εδώ και πάνω από 15 χρόνια, 20 χρόνια. Δηλαδή όλα είναι ένα, ας πούμε, ξαναζεσταμένο φαγητό με την έννοια, έτσι. Εδώ έχουμε το multi-frequency που δουλεύει μέσα σε σπηλιά που το έχω κάνει επίδειξη σε κλειστό χώρο. Δεν χτυπάει το μετάλλευμα όταν κατεβαίνει κάτω στο έδαφος. Είναι πολύ σημαντικά πράγματα αυτά. Και μόνος σου. Και μπορείς να είσαι μόνος σου και έχεις πρόσβαση. Και να πω επίσης και κάτι που όταν το είχα δει, είχα τρομάξει. Από ποια έννοια? Λέω λέω θα μας φύγει η μέση. Παιδιά, δεν είναι αυτό που φαίνεται. Μπορεί να βαράει βάθος, μπορεί να φαίνεται μεγάλο, αλλά στην έρευνα, εμένα τουλάχιστον δεν μου φάνηκε τόσο βαρύ όσο μου φάνηκε όταν το πρώτο είδα και δεν το δούλεψα. Είναι πολύ ελαφρύ. Ναι. Πολύ ελαφρύ. Όσο και εύκολο γιατί, έτσι λέω εγώ, θα μας πει και ο ειδικός που έχουμε. Είναι ζυγισμένο, μπορείς να το ζυγίσεις. Αυτό είναι η ζυγοστάθμιση του έτσι ώστε να μην σε ζορίζει, να σε τραβάει λίγο πιο μπροστά, λίγο πιο πίσω. Αυτό να σας πω κάτι για το βάρος. Φαίνεται ότι είναι βαρύ, γιατί βλέπεις αυτό τον άξονα εδώ, αλλά επειδή είναι η θέση του χεριού, το χέρι μου είναι εκτεταμένο. Αυτό. Δεν νιώθεις αυτό το βάρος που έχει κάποιο βάρος παραπάνω από έναν ανιχνευτή. Και πολύ σημαντικό, δεν έχει κίνηση όπως έναν ανιχνευτή που θα το πηγαίνεις δεξιά-αριστερά για να βρεις το στόχο. Ακριβώς. Οπότε δεν σε κουράζει. Ναι. Δεν το νιώθεις, επειδή το χέρι σου είναι κρεμασμένο. Και για πολύ ωραία χρήση δεν θα υπάρξει κάποια κούραση. Αυτονομία η οποία έχει εδώ, γιατί έχει μεγάλο ηλεκτρομαγνητικό πεδίο. Με το δίσκο του Deus 2 πάμε στις 15 ώρες, το τηλεχειριστήριο πάει στις 20, το Extreme έχει 10 ώρες. Γιατί θα πρέπει να τροφοδοτήσει αυτά τα μεγάλα ποινία. Αλλά επειδή απευθύνεται σε κόσμο που πάει σε μέρη στοχευμένα, δεν θα το πάρω αυτό να οργώσω την παραλία. Δεν είναι μικρό αντικείμενο. Ναι. Δεν θα πάω στο βουνό στο πουθενά, θα πάω σε ένα συγκεκριμένο που έχω μια πληροφορία. Ακριβώς. Οι 10 ώρες είναι αρκετές. Υπεραρκετές είναι, ναι. Και δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος που να ψάχνει 10 ώρες συνεχόμενα. Καλά, προφανώς. Οπότε σας υπερκαλύπτει η 10 ώρες αυτονομία που έχει το μηχάνημα, έτσι. Είναι USB Type-C, το φορτίζετε από αυτοκίνητο, από power bank. Ποιες εντυπώσεις σας από τη χρήση που έχετε κάνει? Πολύ θετικές. Γενικά σε πεδίο που βάλαμε δικό μας αντικείμενο, όχι πολύ βαθιά. Για να το τσεκάρουμε κι εμείς. Ναι. Μας έδωσε καλό σήμα.
Το έχω δουλέψει και σε αυλή, με καγκελόπορτες στα... Πιο δύσκολο. Ναι. Συγγνώμη, και εκεί δεν είχα θέμα. Και εκεί δούλεψε, δηλαδή που υπήρχε στόχος μέσα στον καζόν θαμμένος, το βρήκε. Ναι. Μπορείς να το μηδενίσεις, δηλαδή όταν το ανοίγεις, να πούμε ότι κρατάς το κουμπάκι και το πλησιάζεις κάτω στο έδαφος και διαβάζει τον αριθμό εδάφους. Αυτό χοντρικά απορρίπτει το μετάλλευμα. Στην πορεία μπορείς να κάνεις το γρήγορο πάτημα να κάνεις το μηδενισμό. Δηλαδή, αν θα πλησιάσω στο φράχτη ή στα κάγκελα, κρατάω μια απόσταση ασφαλείας 1,5-2 μέτρα, μηδενίζω και ησυχάζει αυτό. Όσο δουλεύω παράλληλα προς το εμπόδιο, δεν έχω θέμα. Γίνεται βέβαια σε μείον του βάθους, αλλά μπορώ να πλησιάσω κοντά και σε κάποια μεγάλα μεταλλικά εμπόδια με τα δεδομένα αυτής της κατηγορίας, βέβαια. Έτσι. Λοιπόν, θέλω να κάνω κι εγώ μια μπορούμε, ας πούμε, σε μία λίμνη 20-30 πόντους νερό να το χρησιμοποιήσουμε? Ναι, αν θυμάσαι, πριν λίγες μέρες ανέβασα στο κανάλι ένα βιντεάκι όπου μπαίνω στη σπηλιά. Ήθελα να το δοκιμάσω ένα κλειστό χώρο, όπου ανιχνευτές μεταλλάριο είχαν τον καθρεπτισμό, ξέρεις, πλησίαζες στον ταβάνι και το έδαφος και είχαν τα ψεύτικα σήματα. Εκεί μου δούλεψε πραγματικά πάρα πολύ καλά. Ήταν μια σπηλιά που είχαν γίνει πολλές δύο-τρεις αποχρησοθύρες μέσα. Φαντάζομαι. Οπότε πιστεύω ότι το θέμα ήταν αυτό το εφέ, το ψεύτικο σήμα. Σκεφτόμαστε να το δουλέψουμε, να κάνουμε ένα βιντεάκι σε θάλασσα ή σε λίμνη. Φαντάζομαι ότι θα μπορούσαμε να βάλουμε κάποια τακάκια φελιζόλεδο να επιπλέει. Ναι, θα ήταν καλή ιδέα. Και να δούμε την απόδοσή του εκεί, σε γλυκό νερό, σε αλμυρό νερό. Στη βροχή έχει πρόβλημα? Στη βροχή δεν έχει πρόβλημα. Λέμε όμως στη θάλασσα ή σε λίμνη να είναι επιφανειακά αυτό και να εξυπηρετήσει να είναι ο στόχος κάτω 1 μέτρο, 1,5 ή 2 μέτρα κάτω. Μπορεί να βοηθήσετε στην περίπτωση αυτή που ζητάμε σε σχετικά, ας το πούμε, ρηχό νερό, να βρούμε κάτι, χωρίς να βουτήξουμε εμείς. Να μας διευκολύνει έτσι. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι στα άμεσα μου σχέδια, η δοκιμή. Και θα είναι πολύ ωραία δοκιμή, η οποία θα βοηθήσει και τον κόσμο που θέλει να πάει να ψάξει σε τέτοια μέρη. Φίλοι και φίλες του Extreme Hunter, μπορείτε να το αγοράσετε όσοι έχετε Deus 2. Αγοράζετε μόνο αυτά τα ποινία εδώ, με το βαλιτσάκι τους, όπως έρχονται. Όσοι δεν έχουν τηλεχειριστήριο Deus 2 μπορούν να το αγοράσουν με το τηλεχειριστήριο του XP Deus 2, σαν σετάκι για να είναι λειτουργικό, γιατί από εδώ το κοντρολάρουμε. Έχουμε ελληνικό μενού και 5ετή εγγύηση. Και η τρίτη έκδοση είναι με τα σύρματα ακουστικά WSA 2 XL, τα οποία είναι αυτά εδώ, αλλά κάνουν αυτές τις κινήσεις, τις μαγικές της XP, Γαλλία. Ναι. Έτσι. Και τι το καλό εδώ, ανοίγοντας το χειριστήριο ανοίγουν αυτόματα, σβήνοντας το σβήνουν πάλι αυτόματα. Φυσικά υπάρχουν και άλλα ακουστικά, αλλά η XP αυτά προτείνει για το Extreme. Τώρα για περισσότερες πληροφορίες είμαστε εδώ. Σήμερα είμαι στην Αλεξανδρούπολη, είμαι με την ομάδα Treasure Hunters AXD, τους αναζητάτε και τους βρίσκετε με αυτό το hashtag. Είμαι στο στούντιό τους και κάναμε αυτή την παρουσίαση διαφορετική. Και ενδιαφέρον θα έλεγα. Ναι. Για το Extreme. Και ενδιαφέρον θα έλεγα. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Από τους Treasure Hunters και τον κύριο Γιάννη Κυρίτσι. Κύριο Γιάννη Κυρίτσι, το Γιάννη Κυρίτσι γιατί θα μας κυνηγάει, είπαμε. Εντάξει, ναι. Και το φίλο μας Κυρίως εδώ, το είπα γιατί είναι κύριος. τον Νίκο και τον Γιώργο. Λοιπόν, να είστε καλά. Μέχρι την επόμενη φορά. Bye! Γεια σας.